Κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου Παλαμίδης, κυρία Πρόεδρε του Λυκείου Λιμνίδων Άργους, κύριε Πρόεδρε της Αγροτικής Αρχαϊκής Βιβλιοθήκης Άργους, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Σύλλογο Αγίων Δαναών, στην αίθουσα εκδηλώσεων. Όπως είδατε, έχουμε ένα δίμηνο αφιέρωμα. Χθες είχαμε εξαιρετικό συνάδελφο καθηγητή. Σήμερα επίσης έχουμε τρεις εξαιρετικούς ομιλητές. Θέμα της σημερινής εκδήλωσης είναι οι γυναίκες στην Επανάσταση του 1821. Με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να τιμήσουμε την εθνική μας επέτειο. Πολύ γρήγορα, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Θα καλέσω στο βήμα την κυρία Πρόεδρο του Λυκείου Λιμνίδων, την κυρία Δημοπούλου. Παρακαλώ, κύριε. Αυτή τη στιγμή έχουμε κρατήσει. Τώρα ήρθα. Αξιότιμη κυρία Αντιδήμαρχε, κυρία Αργυροπούλου, αξιότιμη κυρία Αντιδήμαρχε, κύριε Καμπόσο, αξιότιμη κυρία Πολιτευτή Αργολίδος, κυρία Παναγιωτοπούλου, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε του Δαναού και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε και μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου της Αργολικής Αρχαϊκής Βιβλιοθήκης Ιστορίας και Πολιτισμού, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι πρόεδροι και μέλη Διοικητικών Συμβουλίων, Φορέων και Συλλόγων της πόλης μας, κύριε Πρόεδρε του Παλαμίδη, αξιότιμες κυρίες μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Λυκείου των Ελληνίδων Άργους, αξιότιμες κυρίες και κύριοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στον Ιστορικό Σύλλογο της πόλης μας, των Δαναών, σε μια επαιτειακή εκδήλωση για την 25η Μαρτίου. Το Λύκειο των Αστερών. Το Λύκειο των Ελληνίδων, παράρτημα Άργους, σε συνεργασία με την Αργολική Αρχαϊκή Βιβλιοθήκη Ιστορίας και Πολιτισμού, στο πνεύμα της Εθνικής Επετείου της 25ης Μαρτίου, διοργανώνουν την απόψινή επαιτειακή εκδήλωση με τίτλο «Με αρετή και τόλμη για την ελευθερία. Όλα γένους θηλυκού, οι γυναίκες στην Επανάσταση του 1821». Καθώς η ιστορία είναι γραμμένη από άντρες για άντρες, ο ουσιαστικός ρόλος των γυναικών στον αγώνα της παλιγενεσίας παραμένει ένα μεγάλο μυστικό. Εντυπωσιακά κρυμμένη παραμένει η πολεμική τους δράση, οι προσφορές και οι υπηρεσίες τους. Οι ιστορικοί και οι αγωνιστές, στα απομνημονεύματά τους, δίνουν έκταση στις θυσίες της αιχμαλωσίας, τη βία, αλλά αναφέρουν ελάχιστα για την ουσιαστική συμβολή των γυναικών στον αγώνα της ανεξαρτησίας. Κάποιες φορές την αποσιωπούν τελείως. Όπως σημειώνει η καθηγήτρια Μαρία Ευθυμίου, οι γυναίκες επιστράτευσαν την αντοχή, την αξιοπρέπεια, την περηφάνεια, την καρτερία, την εφευρετικότητα, το πείσμα και τη γενναιότητά τους σε κάθε περίσταση και στιγμή, αλλά τα έργα τους παρέμειναν σιωπηλά, δύσκολα ανιχνεύσιμα και εξ αυτού συχνά μη καταγεγραμμένα. Μια επαιτειακή εκδήλωση. Καλωσορίζουμε όλους. Παρακαλούμε να έρθει στο βήμα η Αντιδήμαρχος, η κυρία Αργυροπούλου, για ένα σύντομο χαιρετισμό και θα ακολουθήσει ο πρόεδρος της Αργολικής Βιβλιοθήκης. Καλησπέρα και από μένα, εκ μέρους του Δημάρχου μας, του κ. Γιάννη Μαλτέζου και της Δημοτικής Αρχής, σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς μας και τις ευχές μας για χρόνια πολλά, για αυτή την επέτειο που ερχόμαστε να χαιρετήσουμε και να γιορτάσουμε όλοι μαζί τις επόμενες ημέρες. Θέλω από τη μεριά μου να πω ως παιδί του Λυκείου των Ελληνίδων για πάρα πολλά χρόνια ότι ένα κομμάτι της αυτοπεποίθησης και της επίγνωσης της αξίας που έχουμε σαν άνθρωποι, σαν προσωπικότητες, σαν γυναίκες, οφείλεται στο γεγονός ότι έχω μεγαλώσει για πάρα πολλά χρόνια δίπλα σε αυτές τις γυναίκες. Είμαι σίγουρη ότι αυτή η εσπερίδα θα δώσει πολλούς πόντους
στις γυναίκες να μετρήσουν ακόμα περισσότερο τη δύναμή τους, την αξία τους και το πόσο έχουν διαχρονικά συντελέσει στην πρόοδο της κοινωνίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα καλέσω τώρα στο βήμα τον πρόεδρο της Αργολικής Αρχαιακής Βιβλιοθήκης και Ιστορίας και Πολιτισμού, τον κύριο Γιαννούση, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Αγαπητοί μου, αιρετοί άρχοντες του Άργους, κύριε Πρόεδρε του Δαναού, κύριε Πρόεδρε του Προοδευτικού Συλλόγου Παλαμίδης, φίλοι, κυρίες και κύριοι, την ιστορία της Ελληνικής Επανάστασης του 1821 τη μάθαμε κυρίως είτε μέσα από τα απομνημονεύματα των ηρώων της, είτε από ιστορικούς Έλληνες και ξένους, που σχεδόν όλοι τους ήταν άντρες, για την ιστορική τους ματιά, ελάχιστα, αν όχι σπάνια, απασχόλησε η παρουσία και η δράση των Ελληνίδων στον απελευθερωτικό αγώνα. Σε όλα αυτά τα ιστορικά κείμενα, η αναφορά στη συμβολή των Ελληνίδων γυναικών είναι πολύ μικρή και περιθωριακή, με εξαίρεση σε ό,τι αφορά τη Δασκαρίνα Μπουμπουλίνα και τη Μαντώ Μαυρογένους. Σε όλη τη σκλαβωμένη Ελλάδα και ιδιαίτερα στα Σουλιτοχώρια, στη Μάνη, στο πολιορκημένο Μεσολόγγι, στα επανεστατημένα νησιά μας, οι γυναίκες δεν είχαν παθητική παρουσία, αλλά πολέμησαν δίπλα στους άντρες με ηρωισμό, δεν υποτάχτηκαν, δεν έσκυψαν το κεφάλι, δεν θυσιάστηκαν, ούτε παραδόθηκαν αμαχητοί στους Τούρκους. Την αναγνώριση αυτής της τεράστιας προσφοράς της Ελληνίδας στην απελευθέρωση της χώρας μας τιμούμε σήμερα εδώ στο Δαναό με αυτή την επαιτειακή εκδήλωση που οργάνωσαν το Λύκειο των Ελληνίδων Παράτιμο Άργους και η Αργολική Αρχαιακή Βιβλιοθήκη Ιστορίας και Πολιτισμού. Αποδίδουμε δηλαδή την οφειλόμενη τιμή και ευγνωμοσύνη για τις θυσίες και τους αγώνες τους, για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι. Η συμβολή της Αργολικής Αρχαιακής Βιβλιοθήκης Ιστορίας και Πολιτισμού στην καταγραφή και παρουσίαση μέσα από τις ιστοσελίδες της, τις δράσεις και τις προσφοράς των Ελλήνων και Ελληνίδων στην Επανάσταση του 1821 είναι μεγάλη και μοναδική στην Ελλάδα στο διαδίκτυο. Ξεκίνησε την καταγραφή από την ίδρυσή της πριν 16 χρόνια με εκατοντάδες αφιερώματα στους ήρωες και τις ηρωίδες γυναίκες του αγώνα, που εκατομμύρια αναγνώσεις την έχουν επισκεφθεί. Είναι περισσότεροι από 8 εκατομμύρια και πάνω από 16 εκατομμύρια οι επισκέψεις από περίπου 150 χώρες στην Ιφίλιο που έχουν επισκεφθεί αυτά τα αφιερώματα. Και να σας θυμίσω στο σημείο αυτό ότι στην έκθεση ζωγραφικής του μεγάλου Έλληνα λαϊκού ζωγράφου Νότα Ρετζή, που πέρσι τέτοιες μέρες στο Άργος για να τιμηθεί η επέτειος του 1821, την οποία είχε οργανώσει η Αργολική Αρχαιακή Βιβλιοθήκη Ιστορίας και Πολιτισμού σε συνεργασία με το Δήμο Άργους Μυκηνών, είχε ως θέμα εθνική πανηγενεσία και Ελληνίδες στα άρματα. Εκεί ο μεγάλος αυτός Έλληνας λαϊκός ζωγράφος γνώρισε στους επισκέπτες της έκθεσης, μέσα από τους μεγάλους πίνακες του, όχι μόνο τις γνωστές Ελληνίδες ηρωίδες όπως η Μπουμπουλίνα Δασκαρίνα, η Μαντώ Μαυρογένους, αλλά και αρκετές άγνωστες τους πολλούς ηρωίδες του αγώνα, όπως η Δόμνα Μπζυσβίκη, η ατρόμητη καπετάνισσα του πλοίου Καλομήρα, με 140 ναύτες, πλήρωμα και κανόνια, που και αυτή πέθανε πανφτωχή στην Ερμούπολη της Σύρου, την ηρωίδα Ελεφαντό, που πολέμησε τον Ιμπραήμ, την Πανόρια, την κόρη του Γεροβοζίκη από τη Μάνια, που με δρεπάνη σκότωσε 2 Αιγυπτίους, την άσημο Λιδωρίκη Γκούρα ή Νταλιάνα, τη γυναίκα του Γκούρα, που πολέμησε στην Ακρόπολη της Αθήνας,
τη γυναίκα του Κώστα Διαμαντή, ξαδέρφου του Κίτσου Τσαβέλα, που στο Μεσολόγγι πολεμώντας την έξοδο προτίμησε να σκοτωθεί μόνη της παρά να πέσει στα χέρια των Τούρκων, εχμάλωτη, και πολλές άλλες άγνωστες στους πολλούς ηρωίδες γυναίκες του 1821. Κυρίες και κύριοι, από την αρχαιότητα έως το έπος του 1940-41 και την εθνική μας αντίσταση, τα παραδείγματα της συμμετοχής και δράσης των Ελληνίδων κατά των εχθρών της πατρίδας μας είναι πολλά και σπουδαία. Αρκεί να θυμηθούμε ένα παράδειγμα που φέρω μόνο. Στο μακρινό 6ο αιώνα π.Χ. μια άλλη γυναίκα, την ηρωίδα και λυρική ποιήτρια του Άργους, την Τελέσιλα, που το 494 π.Χ. λόγω του θανάτου με δόλο 8.000 αργίων μαχητών αντέταξε κατά του Σπαρτιάτη κλειωμένη ηρωική άμυνα, οπλίζοντας γυναίκες, γέρους, παιδιά με όπλα κάθε λογής και τους παρέταξε στις επάρξεις και έτσι έσωσε το Άργους. Κλείνοντας αυτό το σύντομο χαιρετισμό μου, θέλω και πάλι να ευχαριστήσω τους εκλεκτούς ομιλητές της εκδήλωσης που μας τιμούν με τη συμμετοχή τους, την κυρία Ευγενία Κατούφα, δημοσιογράφο, κοινωνική επιστήμονα, που το βιβλίο της «Η συμβολή των γυναικών στην Ελληνική Επανάσταση» είναι υπέροχο και μοναδικό. Σας το συνιστώ ανεπιφύλακτα να το πάρετε και να το διαβάσετε. Τον μεγάλο Έλληνα, ζωγράφο, σκηνογράφο, ενδυματολόγο, τον κύριο Γιάννη Μετζικόφ, που μας τιμάει απόψε. Και τον απόντα, λόγω ασθενείας, του ευχόμαστε από καρδιάς περαστικά, τον διαπρεπή δικηγόρο, μοναδικό ιστορικό ερευνητή και πρόεδρο της εταιρείας Πελοποννησιακών Σπουδών, εκλεκτό φίλο και συνεργάτη της Αργολικής Αρχαιακής Βιβλιοθήκης και Ιστορίας και Πολιτισμού, τον κύριο Ηλία Γιαννικόπουλο. Την εργασία του θα τη διαβάσουμε, μας το έχει στείλει. Ευχαριστήσω το Λύκειο Ελληνίδων Παράθυμα Άργους για την άριστη συνεργασία που είχαμε. Και τέλος να ευχαριστήσω το Δαναό, το Σύλλογο το Δαναό, που μας φιλοξενεί για μια ακόμα φορά. Σας ευχαριστώ. Τιμάμε την επέτειο της Επανάστασης του 1821. Κορυφαία στο εθνικό μας ημερολόγιο, εκπληρώνοντας το διπλό μας χρέος της καρδιάς και του νου, προσπαθώντας να διατηρήσουμε το παρελθόν ζωντανό, αντίβαρο του παρόντος που στερεύει και αφυδατώνεται μέρα με τη μέρα. Άλλωστε, για το μνημόσυνο αυτό μας προτρέπει και ο αγωνιστής στρατηγός Μακρυγιάννης μέσα από τα απομνημονεύματά του, εκφράζοντας έτσι την επιθυμία των αγωνιστών του 21. Ω πατρίς, να μακαρίζεις γενικώς όλους τους Έλληνας, ότι εθυσιάστηκαν δια σένα, να σε αναστήσουνε, να ξαναϋποθείς άλλη μια φορά ελεύθερη πατρίδα, όπου ήσουν χαμένοι και σβησμένοι από τον κατάλογο των εθνών. Στο σύνολο των σελίδων της ιστορίας μας, όπως ήδη ανέφερε και ο κύριος Πρόεδρος, ο αγώνας του 21 για την ελευθερία της πατρίδας μας έχει σχεδόν ταυτιστεί στη συνείδηση των Ελλήνων με την παρουσία ανδρών και νέων, ηρώων παλικαριών, που με τους τίμιους αγώνες, την πίστη στην ελευθερία και τη θυσία τους, μας έδωσαν σήμερα το δικαίωμα να ζούμε ελεύθερα. Εύλογα όμως δημιουργείται το ερώτημα: η γυναίκα απουσίαζε από τον αγώνα αυτό? Ποια η θέση της και ποιος ο ρόλος της αυτόν? Ήταν ένας ρόλος δευτερεύον που δεν άξιζε να ασχοληθεί ιδιαίτερα η ιστορία? Σημαντική στη συγκέντρωση των στοιχείων για τις γυναίκες στην Επανάσταση ήταν η συμβολή της Καλλιρόης Παρέν, της ιδρύτριας του Λυκείου των Ελληνίδων, και στην εφημερίδα των κυριών που εξέδιδε είχε ως κύριο μέλημα την αποκατάσταση των γυναικών στη θέση που τους ανήκε μέσα στην ιστορία των εθνικών αγώνων. Στο έντυπο επίσης αυτό αναφέρεται η οργάνωση ενός αγωνιστικού φιλελληνισμού από Ελληνίδες διανοούμενες της Ιταλίας, όπως ήταν η Αγγελική Πάλη, που λειτουργούσε ως καταγγελία για τον αποκλεισμό από το δικαίωμα στην ανεξαρτησία του μισού του ελληνικού λαού. Επίσης, να πούμε ότι το τραγούδι και περισσότερο το κλέφτικο ιστορικό τραγούδι αποτελεί τη σημαντικότερη παρακαταθήκη. Έρχεται πολλές φορές να καλύψει την παράληψη της ιστορίας και να δώσει πολλές πληροφορίες για τις ηρωίδες του αγώνα.
Από καρδιάς θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της Αργολικής Αρχαιακής Βιβλιοθήκης, καθώς επίσης και τον γραμματέα, τον κύριο Αναστάσιο Τσάγκο, στον οποίο ανήκει και κατά κάποιο τρόπο η ιδέα για τη σημερινή μας συνεργασία, η οποία υπήρξε άψογη και συνεχής. Επίσης, να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιστορικού Συλλόγου Αργίων Οδαναός και ιδιαίτερα τον κύριο Πρόεδρο για την αποδοχή της πρόσκλησής μας, της πρότασής μας και την παραχώρηση της αίθουσας. Εκλεκτή ομιλήτρια η κυρία Ευγενία Κατούφα, η οποία είναι επιστήμον κοινωνικής πολιτικής και συνταξιούχος δημοσιογράφος. Γεννήθηκε στην Ευρωστήνη Κορινθίας, αλλά αποφοίτησε από το Γενικό Λύκειο Κορίνθου. Σπούδασε δημοσιογραφία, εργαστήρια επαγγελματικής δημοσιογραφίας, κοινωνική εργασία στο ΤΕΙ Αθήνας και κοινωνική πολιτική στην Πάντιο. Εργάστηκε 35 χρόνια στη Διεύθυνση Ειδήσεων της ΕΡΑ μέχρι τον Ιούνιο του 2013 και συνέχισε την αυτοδιαχειριζόμενη ΕΡΤ Open μέχρι την επανίδρυση της ΕΡΤ. Έχει κάνει δεκάδες ομιλίες σε πανεπιστήμια, συνέδρια, εκδηλώσεις και παρουσιάσεις βιβλίων για θέματα φεμινισμού και ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Υπήρξε εντεταλμένη Δημοτική Σύμβουλος Χαλανδρίου για θέματα ηλικιωμένων, εθελοντισμού και ισότητας κατά τα έτη 2014-2019 και πρόεδρος της Δημοτικής Επιτροπής Ισότητας Χαλανδρίου 2019-2023. Έχει επιμεληθεί τις εκδόσεις «Άνθη της Σοφίας και της Εμπειρίας», «Ποίηματα, Μαθήματα», «Μαθαίνω και προστατεύω τον εαυτό μου». Έχει τιμηθεί με τα βραβεία του Ιδρύματος Μπότσι για το ανθρωπιστικό ρεπορτάζ και του Συνδέσμου για τα Δικαιώματα της Γυναίκας για το ρεπορτάζ Ισότητας. Ο λόγος στην κυρία Κατούφα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πολύ τιμητική πρόσκληση να συμμετάσχω κι εγώ σε ένα μικρό κομμάτι της ακτινοβολίας αυτού του φάρου που λέγεται Αρχαιακή Αργολική Βιβλιοθήκη Ιστορίας και Πολιτισμού. Ειλικρινά σας ευχαριστώ που μου δίνετε αυτή τη τιμή. Ευχαριστώ όλες και όλους για την παρουσία σας και κυρίως για το ότι μου δίνετε την ευκαιρία να μοιραστώ αυτές τις πληροφορίες που συγκέντρωσα με θυμό και με καημό. Με θυμό γιατί τις έχουν αγνοήσει τις γυναίκες και οι ιστορικοί και οι αγωνιστές που γράψανε απομνημονεύματα και κάνουν ελάχιστες αναφορές, τις οποίες συγκέντρωσα αράδα, λέξη, και με καημό να δικαιωθούν. Λοιπόν, επιτρέψτε μου να συμβουλεύω με το σκονάκι μου, για να μην κάνω περισσότερο χρόνο. Στα 400 χρόνια της σκλαβιάς, η αντίσταση των Ελλήνων ήταν συνεχής. Δεν σταμάτησαν, συνέχεια εξεγείρονταν. Και οι γυναίκες ήταν πάντα στο πλευρό τους, αλλά σταματώμησαν. Οι δράσεις τους, ωστόσο, ήταν πάντα καθοριστικές για την εξέλιξη του αγώνα. Οι μάνες διασώζουν την γλώσσα, τα έθιμα, την παράδοση, συνεχίζουν την παραγωγή για την επιβίωση. Στη Μάνη, οι μητέρες ανούριζαν το παιδί τους με την ευχή να είναι καλορίζικο, χρόνια πολλά να ζήσει, να γίνει στάρματα γερό και τους οχτρούς να σβήσει. Μερικές καταργούνται τα παιδιά τους να μην λιώσουν αν δεν πολεμήσουν για την ελευθερία. Παντρεύουν τα παιδιά τους μικρά για να μην γίνουν γενίκαροι. Αντιστέκονται στο βίο-εξισλαμισμό. Πολλές προσποιούνται ότι τον αποδέχονται, αλλά διατηρούν μέσα στα κατόγια των σπιτιών τους ιερά κοιμήλια, εικόνες και άλλα σκεύη, ιερά, για να μπορούν να κάνουν τελετές. Κάποιες προτίμησαν το μαρτύριο, όπως αυτές οι νεομάρτυρες, που δεν είναι οι μόνες, είναι κι άλλες. Στα κλέφτικα λιμέρια είχαν καταφύγει πολλές γυναίκες, όπως μας βεβαιώνουν πολύ σωστά, όπως είπατε, τα δημοτικά τραγούδια που ο Κολοκοτρώνης έλεγε ήταν οι εφημερίδες της εποχής. Στα κλέφτικα λιμέρια, λοιπόν, είδαμε την Αρκαδιανή, τη Διαμάντο Μπουχανά, τη Λενιό Μπάχτα από τη Μεσσηνία, τη Βασίλο, τη γυναίκα του Νόβα, που λέει για το παιδί που αφήνει, την Κατέρο Μακρυγιάννη, αδερφή του Κατσαντώνη ήταν αυτή, την Ελένη Γιαννιά, την εγγονή της Αρχοντούλα από την Ηλία, τη Λιάκαινα, την Αγόρο, την Αγραφιώτισσα, που διατηρούσε μάλιστα ένα σώμα ενόπλων από άντρες και γυναίκες, και φυσικά τη Ζαμπία Κολοκοτρώνη, τη σύζυγο του καπετάνιου Κωνσταντή Κολοκοτρώνη και μητέρα του γνωστού αρχηγού της Επανάστασης. Η ξαδέρφη του Στεκούλα και η γιαγιά του η Τζατζά
Και όλες οι γυναίκες των Κολοκοτρώνεων γνώριζαν πολύ καλά να πολεμάνε και οι Τούρκοι δεν πλησίαζαν στα χωριά τους, ακόμα κι αν έλειπαν οι άντρες τους, μας γράφει ο εγγονός του, ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης Παλές. Οι Σουλιώτισσες πολεμάνε δίπλα στους άντρες ισότιμα με αυτούς, από το 18ο αιώνα. Γνωστές όμως έχουν μείνει μόνο λίγες. Η Μόσχο Τζαβέλα, τη βλέπουμε εδώ, που βγάζει τα πολεμοφόδια για να χυθεί μαζί με άλλες 300 γυναίκες εναντίον 3.000 Τουρκαλβανών. Η Δέσπο Μπότσι, που αναδύναξε τον πύργο του Δημουλά με νύφες και μαγκόνια. Η ανιψιά της, η Χάιδο Σέχου, που είχε και αυτή δικό της σώμα ενόπλων. Η Λένο Μπότσαρη, η κόρη του Κίτσου, που όπως λέει το τραγούδι είχε φουσέκια στην ποδιά και βόλια στις παλάσκες, είχε και στη μεσούλα της σπαθί μαλαματένιο. Και φυσικά οι 60 κατά άλλους 100 γυναίκες του Ζαλόγου. Είναι γνωστές, αλλά δεν είναι γνωστό ότι αυτές οι γυναίκες πολέμησαν προτού αποφασίσουν να πέσουν στον κρεμό. Οι Λόγιες ήταν αυτές που προετοίμασαν πνευματικά τους αγωνιστές και έδωσαν όθηση στο φιλελληνισμό. Ανάμεσά τους η Κερκυραία Ισαβέλα Θεοτόκη Αλπρίζη, η Ροξάνδρα Στούρτζα από τη Ρωσία. Προχώρησα πολύ. Ναι, ήθελα να πω με αυτή τη φωτογραφία ότι οι γυναίκες ήσαν πολύ αυστηρές με τους άντρες τους. Αν κάποιος είχε δείξει δειλία, η ίδια είχε άλλη θέση μέσα στην κοινωνία. Έπρεπε να περιμένει τελευταία στη βρύση να γεμίσει τη στάμνα της και οι άλλες την περιφρονούσαν. Αντίθετα, υπερηφανεύονταν και επενούσαν πολύ τους γενναίους. Οι Λόγιες λοιπόν, όπως η Ισαβέλα Θεοτόκη Αλπρίζη, η Ελισάβετ Λομάκα Σενιέρ, που είχε παντρευτεί Κωνσταντινοπολίτισσα που έμεινε στο Παρίσι με τον σύζυγό της έναν πρόξενο, και στο σπίτι της, στο φιλολογικό της σαλόνι, δημιουργήθηκε η πρώτη φιλοεπαναστατική οργάνωση, το Ελληνόγλωσσο Ξενοδοχείο. Σε αυτή την οργάνωση εκπαιδεύτηκε ο Τσακάλοφ και ίδρυσε μετά από 2 χρόνια τη φιλική εταιρεία. Η Ροξάνδρα Στούρτζα, επίσης στη Ρωσία, η Αγγελική πάλι Βαρθολομαίου, όπως είπατε, και πολλές άλλες που είχαν οργανώσει τα φιλολογικά σαλόνια, από τα οποία περνούσε όλη η διανόηση της Ευρώπης και βέβαια οι πρωτεργάτες του αγώνα. Φυσικά, με την καλή τους σχέση με τις κοινωνίες μέσα στις οποίες βρίσκονται, είχαν επηρεάσει και άτομα υψηλού κύρους στις χώρες που ζούσαν και έτσι άρχισε ο φιλελληνισμός από τις γυναίκες, παρακαλώ. Ανάμεσα στις πρώτες φιλελληνίδες ήταν η βασίλισσα της Αγγλίας, Καρολίνα, που μάλιστα επισκέφθηκε την Ελλάδα το 1816. Οι Παναγιώτισσες ήταν γυναίκες μορφωμένες και με την δουλειά τους, τα έργα που έγραφαν οι ίδιες, που μετέφραζαν, που οργάνωναν παραστάσεις μέσα στα σπίτια τους, συνετέλεσαν και αυτές την πνευματική αφύπνιση του γένους. Κάνουν εράνους για να μαζέψουν χρήματα με τα οποία θα αγοράσουν όπλα και γράφει σε μια σελίδα της εφημερίδας των Κυριών, θα θέλαμε κι εμείς να αποδειχτούμε αντάξιες των αδελφών μας Σουλιωτισσών. Και έτσι αυτό που έκαναν ήταν να προσφέρουν με την πνευματική εργασία. Η Κυριακή Ναύτη, η οποία είναι, κυρία Δημοπούλου, η εγγονή της εγγονής της κυρίας Χριστίνας. Συγγνώμη. Η Κυριακή Ναύτη είναι η γιαγιά της γιαγιάς της Χριστίνας Δικοψυχάκη, που είναι η πρόεδρος του Συλλογικού Ελληνίδων της Σύρου. Στο σπίτι της λοιπόν υπάρχει το πορτρέτο της Κυριακής Ναύτη, η οποία είναι η μόνη και η μοναδική επισήμως καταγεγραμμένη στους καταλόγους της φιλικής εταιρείας ως μοιημένη πραγματικά. Μέσα στο σπίτι της ο άντρας της συγκέντρωνε τους φιλικούς και όταν κάποια στιγμή το έμαθε αυτή, είπανε ότι πρέπει να τη σκοτώσουμε. Αλλά ο άντρας της είπε δεν μπορώ να το κάνω. Κάλεσε και τους άλλους, τα άλλα μέλη της φιλικής εταιρείας, τους έδωσε το πιστόλι και τους είπε: εάν νομίζετε ότι θα κινδυνεύσει η πατρίδα επειδή το έμαθε η γυναίκα μου, σκοτώστε την εσείς. Και εκείνοι ευτυχώς αποφάσισαν όχι να τη σκοτώσουν, αλλά να την νήσουν. Και συνετέλεσε βοηθώντας οικονομικά και με εράνους η Κυριακή Ναύτη. Βρίσκεται λοιπόν το πορτρέτο της και είναι αυτή πραγματικά η εικόνα της. Το 1813
δημιουργήθηκε η Φιλόμους ως εταιρεία, που είχε και αυτή επαναστατικό σκοπό, αλλά στην επιφάνεια ο σκοπός ήταν να ιδρύσει σχολεία, να βοηθάει νέους να πηγαίνουν στο εξωτερικό για να σπουδάσουν κλπ. Ανάμεσα στα πρώτα 102 ιδρυτικά μέλη της Φιλομούσου ήταν και 8 γυναίκες. Μεταξύ αυτών οι 3 κόρες του προξένου της Αγγλίας, του Μακρύ, η Κατοίκο, η Μαριάννα και η Τερέζα, η γνωστή κόρη των Αθηνών, που την ερωτεύτηκε ο Μπάιρον. Αυτή βέβαια που ήξερε πρώτη από όλους το μυστικό της φιλικής εταιρείας ήταν η μητέρα των Υψηλάντιδων. Στο σπίτι της αποφασίστηκε η έναρξη του αγώνα και στο σπίτι της ο Αλέξανδρος έγραψε την επιστολή μάχου υπερπίστεως και πατρίδος. Ο Αλέξανδρος την αποχαιρέτησε με πολύ συγκίνηση, όπως μας γράφει ο ιστορικός Κόκκινος, αλλά και η ίδια, παρόλο που ήταν πολύ συγκινημένη, ήξερε ότι η δόξα των Υψηλαντών γράφτηκε με πολύ αίμα. Στην αρχή του αγώνα οι οπλαρχηγοί δεν είχαν σημαίες, ούτε ήσαν καν υποψιασμένοι ότι θα έπρεπε να δράσουν πολεμικά. Τι χρησιμοποίησαν λοιπόν για σημαίες? Τα τσεμπέρια των γυναικών τους. Σιγά σιγά όμως οι γυναίκες αυτές κέρδισαν σημαίες και το λάβαρο κάτω από το οποίο ορκίστηκαν οι οπλαρχηγοί στα Καλάβρητα είναι έργο της Χρύσας, διάσημης κερδίστρας από τη Σμύρνη. Αργότερα έγραψαν και κέρδισαν χρυσοκέρδιτες σημαίες. Αυτή είναι η σημαία της Χαρίτιας Δασκαλάκη, για την οποία κινδύνευσε πάρα πολύ, διακρίνονται και τα στίγματα από αίμα. Μερικές γυναίκες έκαναν τον κατάσκοπο, όπως η Μαριώζα Ραφοπούλα, όπως επίσης άλλες, στη Μονεβασιά, στο Λάλα Ηλίας, στο Μεσολόγγι, στην Κόρινθο, και άλλες γυναίκες που ήταν αιχμάλωτες. Κάποιες στρατολόγησαν άντρες για την Επανάσταση. Ανάμεσά τους η Μαρία Δασκαλογιάννη από τα Σφακιά, κόρη του γνωστού ήρωα του Δασκαλογιάννη. Η Άννα Λαούπη από την Τζιά. Η Ιωάννα Μεταξά από την Κεφαλονιά, αδερφή του αγωνιστή και πολιτικού, ο οποίος είχε συνεννοηθεί με διάφορους οπλαρχηγούς να ξεκινήσουν κάποια μέρα με τα σώματα των ενόπλων τους, να έρθουν στην Πελοπόννησο, πήγε στο ραντεβού, αλλά εκείνοι δεν ήρθαν. Και τότε γράφει ο ίδιος στα απομνημονεύματά του, σκέφτηκα την αδερφή μου, την Ιωάννα. Της έστειλε λοιπόν, πήγε μάλλον και τη βρήκε και της το είπε και αυτή άρχισε να γυρίσει το νησί που μάζεψε 270 αγωνιστές για να πάνε στην Πελοπόννησο. Φυσικά, στρατολογία έκαναν και οι γνωστές μας καπετάνισσες. Η Μπουμπουλίνα στρατολόγησε και συντηρούσε με δικά της χρήματα ένα σώμα από σπετσιώτες διαλεκτά παλικάρια. Διέθεσε τα καράβια της για τις πολιορκίες του ναυπλίου και της Μονεμασιάς, για τον ανεφοδιασμό των αγωνιστών και τη μεταφορά αιχμαλώτων. Έδωσε πολλά χρήματα για την αγορά πολεμοφοδίων και πήγε και η ίδια στην Τριπολιτσά. Εκεί πλούσιες γυναίκες, Εβραίες και Τουρκάλες, και κυρίως αυτές που ήσαν στα χαρέμια, ζήτησαν την μεσολάβησή της, ώστε οι Έλληνες αρχηγοί να σεβαστούν, οι πολεμιστές να σεβαστούν τις ίδιες. Η Μπουμπουλίνα συμμετείχε στη μάχη για την κατάληψη της Τριπολιτσάς, αλλά οι 65 γυναίκες των χαρεμιών όντως διασώθηκαν και γλίτωσαν τη σφαγή. Αργότερα ανταλλάχθηκαν με Έλληνες πατριώτες. Αυτό το έργο της, η μνή, η λυπή της Αμυρτιώτισσα, έχω κρατήσει μόνο αυτά τα 2 τετράστιχα, που λένε «Εσύ καβάλα πάντα στα σπροντάτη σου, σταμάτησες στην πόρτα του φρουρίου, σήκωσες το σπαθί σου και τους κοίταξες από ψηλά, σαν άγγελος Κυρίου, και φώναξες. Αυτές εδώ που βλέπετε, κανείς δεν θα τις γλύξει. Είναι δικές μου. Γυναίκες ή Ρωμιές, αν είναι οι Τούρκισσες, όμοια τις λογαριάζω για αδερφές μου». Το ξέρουμε ότι η Μπουμπουλίνα έχασε το γιο της στη μάχη με τα στρατεύματα του και Χαγιάβη εδώ λίγο έξω από το Άργος. Δεν ξέρω όμως πώς γνωρίζετε ότι μετά από αυτή τη μάχη έστειλε ένα γράμμα στους Πετσιώτες που τους έλεγε «Ο γιος μου σκοτώθηκε, αλλά το Άργος είναι στα χέρια μας». Αντίστοιχα λοιπόν και η πλουσιοκόρη, η πριγκιποπούλα, η πανέμορφη Μαντώ Μαυρογέννη και πολύ μορφωμένη Μαυρογέννη υπογράφει η ίδια, έτσι έχω δει όλα τα γράμματά της στα ιδανικά αρχεία του κράτους, υπογράφει ως Μαυρογέννη. Χρησιμοποίησε όλη την οικογενειακή της περιουσία, που της είχε αφήσει
κουταλοπύρουνα για να χρηματοδοτήσει 16 λόχους με 50 στρατιώτες ο καθένας. Εξόπλησε επίσης με δικά της έξοδα πλοία για να λάβουν μέρος στην πολιορκία της Εύβοιας, με επικεφαλής τη Μαντό. Οι Μικονιάτες εμπόδισαν τον Οκτώβριο του 1822 μια αλγερινή γαλέρα να κάνει απόβαση στο νησί τους. Πολέμησε και η ίδια στο Πήλιο, στη Βιωτία, στη Φωκίδα. Ο Μελάς γράφει ότι πολέμησε και εδώ δίπλα μας στους Μήλους, όπου έκανε τη διερμηνία ανάμεσα στους Φιλέλληνες. Εκείνο που θεωρώ εγώ σημαντικότερο και σημαντικότερο ήταν ο πόλεμος για την ανεξαρτησία, αλλά την πρώτη φεμινιστική πράξη στην Ελλάδα είναι η επιστολή που απευθύνει η Μαντό στον Όθωνα, τότε που μοίραζε αφιδώς μετάλλια, παράσημα, αριστεία, ξέρω εγώ, τις είχαν τάξει και εκείνοι στο ένα, αναγνώριζαν τις υπηρεσίες της, αλλά δεν τους το δίνανε. Και εκείνη του γράφει ένα γράμμα και του λέει, στην Ελλάδα και άντρες και γυναίκες πολέμησαν τους τυράννους και δεν έπρεπε να διστάζεις, να ανταμείψεις γυναίκας αγωνιστήσας για την ελευθερία της πατρίδος. Εγώ, μεγαλειότατε, δεν ζητώ χάρη, αλλά πετώ από τον θρόνο σου. Το έχω περικόψει λιγάκι, τον θρόνο που λέει, που απέκτησες με το δικό μας αίμα. Απαιτώ λοιπόν τα δικαιώματά μου. Ποια άλλη θα μπορούσε να το κάνει ακόμα και σήμερα, στον άνακτα, έτσι. Άλλη καπετάνισσα που επίσης στρατολόγησε κόσμο και φυσικά συνέβαλε και η ίδια αυτοπροσώπως, ήταν η Δόμνα Βυσβίζη, σύζυγος του καπετάνιου Χατζιαντώνη Βυσβίζη, με το περίφημο μπρίκι, την καλομήρα με τους 140 ναύτες, τα 18 κανόνια και αίθουσα συνεδριάσεων, παρακαλώ, και συνεδρίαζε ο Ισπάνος. Όταν λοιπόν σε μία μάχη στην Εύβοια ο Βυσβίζης σκοτώθηκε, η Δόμνα πήρε το τιμόνι του πλοίου στα χέρια της και συνέχισε τον αγώνα, ενισχύοντας τους πολεμιστές και εμποδίζοντας τους Τούρκους να μπουν στα στενά του Ευρύπου. Όταν πια τέλειωσε, έδωσε και τον τελευταίο της οβολό το 1824, έδωσε το πλοίο στην κυβέρνηση που το έκανε πυρπολικό, με το οποίο ο Πιπίνος έκαψε μια Αιγυπτιακή φρεγάτα, που ήταν μάλιστα το θησαυροφυλάκιό τους. Στη Πελοπόννησο, όταν ξεκίνησε η Επανάσταση, οι γυναίκες έφτιαξαν χωματόφουρνους κοντά στα στρατόπεδα, για να μπορούν εύκολα να προμηθεύουν ψωμί, φαγητό και ό,τι χρειαζόμενο στους πολεμιστές. Ζήμωναν, μαγείρευαν, έλαβαν, έβγαιναν τα ρούχα των πολεμιστών, έπλεξαν τα ρούχια, παρασκεύασαν αλυφές για τους τραυματίες, περιποιήθηκαν πρόσφυγες που βαλούσαν στο στρατόπεδο πυρομαχικά, κρέατα και κρασιά και νερό, γράφει ο Φωτάκος. Στη Δημητζάνα βοηθούσαν και στο δέσιμο των φυσεκιών, με παρούτι από τους Μπαμουτόμιλους. Η Αδαμαντία Γρηγοριάδου από τη Φιγαλία αγόρασε όπλα, τα γυάλισε και η ίδια τα κρέμασε στους ώμους των παιδιών της. Οι γυναίκες έλειωναν ό,τι μεταλλικό υπήρχε. Ξέρουμε πολύ καλά ότι με πρωτοστατούσα τη Βουκουλίνα κατέβασαν το μολύβι από το τζαμί του Άργους για να φτιάξουν βόλια. Στο Μεσολόγγι έλειωναν τα μολύβια από τα δίχτυα. Στην Τρίπολη τα κατσαρολικά τους για να φτιάξουν πυρίτιδα. Αυτά είναι τα όπλα του Παπαφλέσσα. Είναι η πρώτη φορά που βγαίνει στη δημοσιότητα αυτή, όπως και της Κυριακής Ναύτης. Και όλα αυτά λοιπόν τα φορτώνονταν και τα μετέφεραν στα στρατόπεδα. Και όταν δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα άλλο, προσεύχονταν. Φυσικά οι πιο δυνατές συμμετείχαν στα οχυρωματικά έργα και βέβαια κουβαλούσαν, όπως είπαμε, εδώ βλέπουμε μία πλάκα αναγηματική στα άγραφα, γιατί δύο γυναίκες, η αδερφή του ηγούμενου της Μονής Τατάρνας και η σύζυγος του διάκου του Αρσένιου, είχαν φορτωθεί πυρομαχικά για να τα πάνε στον Καραϊσκάκη. Στον δρόμο, και είχαν μάλιστα ντυθεί με καλοκαιρικά ρούχα. Στον δρόμο της βρήκε όμως ένα τουρκικό απόσπασμα και τη σκότωσε. Η λαϊκή μουσα της τίμησε με ένα ωραίο δύστιχο. Ποιος είδε, η μία ήταν και έγκυος μάλιστα, και λέει το δημοτικό τραγούδι, ποιος είδε θηλυκό παπά και διάκο καστρωμένο. Ναι. Η Κωνσταντίνα Ζαχαριά, μόλις άκουσε ότι
κηρύχθηκε η Επανάσταση, η κόρη του πρώτου κλέφτη Ζαχαριά, έτσι, από τη Σπάρτη, κρέμασε την ελληνική σημαία στο σπίτι της, ξεσήκωσε τους συγχωριανούς της και ηγήθηκε μιας πομπής 500 χωρικών που πορεύτηκαν προς το Μιστρά και ανάγκασαν τους Τούρκους να κλειστούν στο Φρούριο. Συμμετείχε και σε πολλές άλλες μάχες. Η Σταυριάνα η Σάβενα ήταν που συμμετείχε σε πολλές μάχες. Η Κωνσταντίνα Ζαχαριά τραυματίστηκε αργότερα και έμεινε κάπως. Λοιπόν, στο Βαλτέτσι το Μάιο του 1921, όταν οι Τούρκοι βγήκαν από την Τριπολιτσά για να συγκεντρώσουν τρόφιμα και είδαν ότι οι Έλληνες είχαν φτιάξει κάποιους προμαχώνες εκεί στο Βαλτέτσι, τους είχαν περικυκλώσει από τη ζέστη, από τον καπνό. Δεν μπορούσαν να επικοινωνούν από προμαχώνα σε προμαχώνα. Και μια γυναίκα λοιπόν, η Σταυριάνα Σάβενα, επίσης από την Σπάρτη, χείρα κάποιου Σάβα που τον είχαν κρεμάσει οι Τούρκοι στην αρχή της Επανάστασης, μητέρα 3 παιδιών παρακαλώ, που είχε καταταγεί επισήμως στο σώμα του Κυριακού Λιμαπανχάλη, χωρίς φόβο και χωρίς να υπολογίζει τον κίνδυνο, έτρεχε από προμαχώνα σε προμαχώνα και μοίραζε πολεμοφόδια, φυσέκια, βόλια, πυρίτιδα, νερό, χτυπούσε και τους Τούρκους με πέτρες. Αυτή είναι η υπογραφή της Σταυριάνας. Μετά έζησε στον Ναύπλιο. Ναι. Στο Πήλιο, μετά την αποτυχία της Επανάστασης, τον Μάιο του 1821, 4 γυναίκες από το χωριό Μουτζέλα ήταν αυτές, κατέβηκαν στην Ακρογιαλιά και μπήκαν στα καΐκια και πηγαίνανε στα τουρκοχώρια του Κισάβου και του Θερμαϊκού και τα ρημάζανε, μας γράφει ο Πουκελού. Τον Ιούλιο του 1821 στη Σάμο οι Τούρκοι θέλησαν να διαλύσουν, να καταστρέψουν τελείως αυτό το νησί που είχε δυνατούς επαναστάτες που πήγαιναν και κάνανε ζημιά στα χωριά της απέναντι μικρασιατικής ακτής, αλλά δεν υπήρχε αρκετός στρατός. Τότε ο αρχηγός των επαναστατών, ο Λικούργος Λογοθέτης, έδωσε εντολή οι γυναίκες να ντυθούν με αντρικά ρούχα και να ανεβοκατεβαίνουν από την χώρα προς το λιμάνι, κρατώντας και ένα ξύλο ό,τι έβρισκαν εν είδη όπλου και να ανεβαίνουν μετά έρχοντας κάτω από τα αμπέλια για να μην τις βλέπουν και έτσι να νομίζουν οι Τούρκοι ότι όλο και περισσότερο στρατός ερχόταν. Πράγματι το είπαν κάποιοι που πιάστηκαν εχμάλωτοι. Την ίδια περίοδο αρχίζει και η Επανάσταση στην Κρήτη. Ο Λατίφ Πασάς κίνησε με μεγάλο στρατό εναντίον των Σφακίων που ήταν το ορμητήριο των επαναστατών. Τοποθέτησε στη διαδρομή φυλάκια από δικούς τους στρατιώτες. Όμως 3 γενναίες κριτικοπούλες κατάφεραν να διαφύγουν της προσοχής τους και να φτάσουν στο σώμα του δασκαλάκη για να του μεταφέρουν τις πολύτιμες πληροφορίες για τις κινήσεις των εχθρών. Στη μάχη του Θερίσου, μας λέει ο Κόκκινος, πολλές γυναίκες μετέφεραν μπαρουτόβολα, νερό και σταφύλια και σημειώθηκαν ηρωικές πράξεις. Τον Φεβρουάριο του 1822 ξεσπάει η Επανάσταση στην Άουσα. Οι Τούρκοι επικρατούν απολύτως. Οι μητέρες πνίγουν τα παιδιά τους για να μην προδώσουν με το κλάμα τους τους αγωνιστές. Πολλές επιλέγουν να πέσουν στον καταράκτη του ποταμού Αράπιτσα. Την ίδια περίοδο, ένα μήνα μετά, ξεκινάει η Επανάσταση στη Χίο, αλλά όπως ξέρουμε είχε την ηχθρή κατάληξη. Και όμως υπήρξαν και εκεί κάποιες γυναίκες που αντιστάθηκαν. Η Σεβαστή Τουλιά, η Ειρηνού του Σκανδάλη, μία ομάδα γυναικών με αρχηγό την Ψηλάδερα, με πέτρες και με ξύλα προσπαθούσαν να εμποδίσουν τους Τούρκους να ανέβουν στα ψηλά που είχαν πάει για να κρυφτούν. Η Γαλανή Γαρή έριξε έναν Τούρκο από το κρεμό. Η Εμίλια τον γκρέμισε μέσα σε ένα πηδάδι. Και πολλές εχμάλωτες χιώτισσες δεν έτρωγαν φαγητό για να πεθάνουν από την πείνα, παρόλο που τις μαστίγωναν και να μην συνεχίσει η εχμαλωτοξία τους για να τη μαστούν. Κάποιες συνεννοήθηκαν να αλληλοσκοτωθούν. Κατά την εκστρατεία του Δράμαλη, ο Κολοκοτρώνης είχε δώσει εντολή να στρατευτεί κόσμος, να φέρουν οι κάτοικοι των χωριών εδώ, της Αργολίδας, τρόφιμα, ζώα, ό,τι είχε ο καθένας. Αλλά
στον Αχλαδόκαπο φαίνεται ότι υπήρχε κάποιος δισταγμός εκ μέρους των ανδρών. Οι γυναίκες λοιπόν έβαλαν τους άντρες τους μπροστά, λέει και ο Ριγόπουλος και ο Φωτάκος, τους πήραν στο Κολοκοτρώνη και του είπαν: να οι άντρες μας, να τους πάρει στον πόλεμο και αν δεν είναι άξιοι να βγάλουν τα άρματα να τα φορέσουμε εμείς. Τέτοιους άντρες δεν τους θέλουν. 2 μέρες μετά την καταστροφή στα Δερβενάκια, βλέπουμε τις γυναίκες, δείτε πάνω στην κορυφή 4 φιγούρες που μεταφέρουν νερό και πολεμοφόδια. Συμμετείχαν λοιπόν και αυτές και έριχναν με τις πέτρες τόσο σωστά, στόχευαν τόσο σωστά, ότι κάθε ρήψη είχε και έναν νεκρό. Σε κρίσιμες περιστάσεις, οι γυναίκες αποδείχθηκαν πραγματικά αλήθιστες. Στον καιρό του κατατρεγμού, ο Θόδωρος Κολοκοτρώνης βρήκε καταφύγιο στον πύργο ενός ελευθέρου του Δουράκη. Αλλά αυτός θέλησε να τον δηλητηριάσει, ρίχνοντας αφιόνι στο κρασί του, να κοιμηθεί και να τον παραδώσει ζωντανό. Η γυναίκα του Δουράκη όμως έκανε νοήματα στον Κολοκοτρώνη να μην το πιει και πράγματι εκείνος το πέταξε και είπε: τι το θέλω εγώ τώρα το κρασί, εγώ είμαι πολύ κουρασμένος σαν να κοιμηθώ. Ξάπλωσε λοιπόν κάνοντας τάχα πως κοιμάται. Ο Δουράκης έτρεξε να πάει να ειδοποιήσει τους Τούρκους, η γυναίκα του τον φυγάδευσε. Ποια σκεφτείτε αν έλειπε αυτή η μανιάτισσα που αψήφισε μία τυραννική εξουσία που απειλούσε με ανασκολοπισμό όχι μόνο τους κλέφτες αλλά και αυτούς που βοηθούσαν τους κλέφτες. Αψήφισε τον άντρα της, τον Αφέντη. Αψήφισε την εκκλησία που σε εκείνη την περίοδο είχε πει: παραδώστε του, γιατί θα έχουμε χειρότερα. Τέλος πάντων, αν δεν είχαμε αυτή, δεν θα είχαμε Κολοκοτρώνη. Αν δεν είχαμε Κολοκοτρώνη, θα είχαμε ελεύθερη Ελλάδα. Λοιπόν, και αφού φυγαδεύτηκε, πήρε τον οματιόν του και πήγε στη Ζάκυνθο, όπως ξέρουμε, για να γυρίσει θριαμβευτής. Αντίστοιχα, έσωσε τον οπλαρχηγό Γιαννιά, η γυναίκα του Παγώνη, στην Ηλία. Και επίσης η Γιαννού Παπαπαρασκευά βρήκε μαρτυρικό θάνατο γιατί δεν μαρτύρησε τις θέσεις των αγωνιστών. Βγήκαν οι Τούρκοι από την Τρίπολη προς το Λεβίδι για να συγκεντρώσουν τρόφιμα, τη βρήκαν στην είσοδο του χωριού, τη ρώτησαν πού είναι οι Έλληνες κρυμμένοι, τη δεν μαρτύρησε, της έκοψαν τη γλώσσα, πέθανε από αιμορραγία. Το 1824 ο Σουλτάνος ζητάει βοήθεια από τον Αιγύπτιο σατράπη Μοχάμεντ Άλι και εκείνος στέλνει αρχικά τον Ναύαρχο Χουσέιν, ο οποίος προκάλεσε την καταστροφή της Κάσου. Στη συνέχεια οι Τούρκοι ενθαρρυμένοι στέλνουν τον Χοσρέφ για να καταστρέψει τα ψαρά. Οι γυναίκες παρακινούν τους άντρες τους να πολεμήσουν ηρωικά και οι ίδιες ρίχνονται μαζί με τα παιδιά τους σε γκρεμούς, σε θάλασσες, αλλά δεν παραδίνονται. Η Δέσποινα Κανάρη, μια θεία του Τριπολιτή, η Μαρία Μοναρχίδου, σώθηκαν κολυμπώντας. Το ίδιο και κάποιες γυναίκες από την Κάσο κολύμπησαν μέχρι την Κάρπαθο και σώθηκαν. Η γυναίκα του Κυπαρίση, η Δεσποινού Παπαδημητράκη, η Κρυστάλλο Δούκα και άλλες αγωνίστηκαν, αλλά δεν σώθηκαν. Ένα χρόνο μετά, δηλαδή 200 χρόνια από σήμερα, ο γιος του Αιγύπτιου σατράπη, ο Ιμπραήμ, έρχεται να κατακτήσει την Πελοπόννησο. Στο Νεόκαστρο, στο Ναύπλιο, στο Άργος, στα χωριά της Αρκαδίας, στην ορεινή Κορινθία, στην Ηλία, δόθηκαν πολλές μάχες και άφησαν πολλά παραδείγματα ηρωισμού, γυναίκες και άντρες. Ο Φωτάκος γράφει ότι ο Ιμπραήμ είχε ένα γάιδαρο με τον οποίο έτρεχε και αυτός ο γάιδαρος τον έσωσε, αλλιώς ήθελε πέσει εχμάλωτος εις τας γυναίκας. Και αφού έκανε ό,τι έκανε στην Πελοπόννησο ο Ιμπραήμ, πήγε και στο Μεσολόγγι. Οι Μεσολογγίτισσες, αστές γυναίκες που ντυνόντουσαν με πανάκριβα ρούχα, είχαν άντρες καπεταναίους και βγαίναν από το σπίτι τους μόνο για να πάνε στην εκκλησιά και σε γιορτές. Όταν ξεκίνησε το χτίσιμο του τείχους, γκρέμιζαν μάντρες, διακοτά, ακόμα και δωμάτια του σπιτιού τους για να εξασφαλίσουν υλικά για το τείχος. Σκίζουν τα σεντόνια τους για να δεν έχουν τραύματα, ετοιμάζουν αλυφές για τους τραυματίες, μεταφέρουν εφόδια. Κάθε νύχτα σχημάτιζαν αλυσίδα για να μεταφέρουν
από χέρι σε χέρι καλάθια με χώμα που τραβούσαν οι Έλληνες από τα υψώματα που προσπαθούσαν να φτιάξουν οι Τούρκοι για να πηδήξουν το τείχος. Και οι Έλληνες κλέβαν από κάτω το χώμα και γέμιζαν καλάθια και αυτοί σχημάτιζαν αλυσίδα και το μετέφεραν. Και φυσικά όταν μπορούσαν παίρνανε την κρασί του άντρα τους στις ντάπιες ώστε εκείνος να ξεκουραστεί. Η Αλεφάντο Ζανιά με το καρδιοφύλι στο χέρι έμπαινε στις πρώτες γραμμές των πολεμιστών της ηρωικής φιγουράς και με τα τραγούδια της εμψύχωνε τους λιποψυχούντες, έδινε θάρρος και ελπίδα σε όλους. Πολλές ήταν οι γυναίκες οι οποίες πολέμησαν στο Μεσολόγγι, πολλές θυσιάστηκαν και λίγες όμως έχουν μείνει γνωστές. Μια από αυτές είναι η βασιλική, είναι η Αγρινιώτισσα, η Ελληνίδα Μάνα, πιθανόν απεικονίζεται η σύντροφος τότε, μετέπειτα σύζυγος του Κίτσου Τζαβέλα, η οποία κρατούσε το παιδί τους κατά την έξοδο, της έπεσε, το αρπάξαν, το πήραν και το ελευθερώσαν πάντως μετά, με πληρώνοντας πολλά λίτρα. Όλες φυσικά συμμετείχαν στην απόφαση για την έξοδο και όταν ήρθε εκείνη η ώρα, έκαψαν τα κρεβάτια τους για να μην μαγαριστούν, λιβάνισαν τους τάφους των νεκρών τους, φόρεσαν αντρικά ρούχα, ζώστηκαν όπλα και σπαθιά, πότισαν τα μικρά τους παιδιά αφιόνι για να μην ακουστούν, έδωσαν όπλα στα μεγαλύτερα, φίλησαν τα κατόφλια των σπιτιών τους και ξεκίνησαν. Καμιά δεν λιποψύχησε. Εδώ βλέπουμε την Τασούλα Γιουβεράνη με το μακρύκανο όπλο, το Σισανέ, να πολεμάει κι αυτή δίπλα στον πατέρα της, ο οποίος σκοτώθηκε, όμως η ίδια σώθηκε και έδωσε εντολή όταν θα πεθάνει να την τάψουν με τη στολή της εξόδου. Η Ελένη Στάικου, μάλλον Συνοπούλου να σας πω πρώτα, όταν ευπαλωτίστηκε, μόνη της πήρε με ψαλίδι και έκοψε τη γλώσσα της για να μην είναι πια αρέστη στους νέους αφέντες. Η Ελένη Στάικου πήρε ένα κουτάλι και έβγαλε το μάτι της για να μην είναι ελκυστική. Άφησε όμως αυτό το γυλαίκο, το οποίο έδωσε εντολή να πηγαίνει από εγγονή σε εγγονή που θα είχε το όνομα Ελένη. Προσφάτως, όταν πια διαπιστώθηκε ότι δεν έχει γεννηθεί άλλο κορίτσι για να πάρει το γυλαίκο, η οικογένεια των απογόνων αποφάσισε να το παραδώσει στο Κέντρο Λόγου και Τέχνης διέξοδος του Μεσολογγίου. Μετά την επιτυχία στο Μεσολόγγι, λοιπόν, ο Ιμπραήμ επέστρεψε στην Πελοπόννησο και ξεκίνησε να κατακτήσει τη Μάνη. Αρχικά στον Αλμυρό, εδώ είναι ο κόλπος του Αλμυρού, και η μαύρη γραμμή που βλέπετε εδώ ισκιασμένη είναι το τείχος που έφτισαν άντρες και γυναίκες, επειδή ήταν έτσι λεπτό και μακρύ. Στην διπλανή φωτογραφία βλέπετε μέρος του τείχους. Εκεί λοιπόν τον περίμεναν οι Μανιάτες και οι Μανιάτισσες, εκεί ήταν ξανά και η Σταυριά Μεσάβενα. Αφού δεν τα καταφέρνει, προσπαθεί να κάνει αντιπερισπασμό και πάει από την άλλη μεριά της Χερσονήσου στο Βυρό. Οι άντρες πράγματι έλειπαν περισσότεροι και οι γυναίκες θέρισαν στα χωράφια. Οι άντρες όταν είδαν αυτή την απόβαση, άρχισαν να χτυπάνε τις καμπάνες. Τότε λοιπόν και οι γυναίκες έτρεξαν με τα δρεπάνια στο χέρι. Μαζί τους ήταν και η μητέρα του Πετρόπε, η Μονομιχάλη, η πιο Έλενα, η Σταυριάνα Σάβενα, η Πανωρέα Βοζίκη, η Τζατζόνινφη, η Κυριακή, η Τζατζουλίνα, η Γερακαρίνα κλπ. Και άλλες γυναίκες. Όπως και σε άλλα μέρη, η Ιωάννα Γιωτράκου, η Ελένη Αναϊπονήθη, τη βλέπουμε εδώ, η οποία έτρεχε προς την ανηφόρα του βουνού με τα δυο παιδιά στην πλάτη της για να σωθεί, αλλά ένας Αιγύπτιος άρπαξε την άκρη της ζώνης της. Εκείνη λοιπόν τράβηξε δυνατά τη ζώνη και την άφησε ελεύθερη, οπότε αυτός έπεσε κάτω και με τα ίδια του τα όπλα τον σκότωσε. Και οι μάχες τελειώνουν. Σε μια από τις τελευταίες μάχες βλέπουμε εδώ τις γυναίκες στην Καυκαριά πάνω από το Αίγιο που πολεμάνε με πέτρα, με ξύλα, με όπλα, με ό,τι μπορούσε η καθεμιά. Και για να τελειώνουμε, ερχόμαστε στην Αθήνα, όπου επίσης πολέμησαν οι γυναίκες. Μια από αυτές που βοήθησε ήταν η γριά Μανόλενα του Μπινιάρη, παρακαλώ, η οποία έπαιρνε κάθε μέρα την παρούτη που της έδινε ο Χατζη Παυλής, ο πυροτεχνικός, την έβαζε μέσα σε ένα καλάθι δίθεν με άπλυτα, ότι
πήγαινε στην πηγή της Καλλιρόης για να πλύνει. Εκεί όμως συναντούσε έναν μενιδιάτη που είχε έρθει με το γαϊδουράκι, του τα είχαν απολύσει μέλι, αυγά, ξέρω εγώ, και την έδινε και την πήγαινε στο μενίδι που ήσαν συγκεντρωμένοι οι Έλληνες επαναστάτες. Βεβαίως πάνω στην Ακρόπολη ήταν η Ασίμο Λιδωρίκη Γκούρα, η σύζυγος του φρουράχου της Ακρόπολης, του Γιάννη Γκούρα, ο οποίος σκοτώθηκε στις 30 του Σεπτέμβρη του 1826 και όταν οι συναγωνιστές του τον έφεραν μπροστά της, εκείνη τον κοίταξε για λίγο και μετά γύρισε στους αγωνιστές και τους είπε «Εσείς φταίτε που βρήκε αυτό το τέτοιο θάνατο ο άντρας μου, τώρα δώστε όρκο ότι θα καθίσετε όλοι μέχρι τέλους να υπερασπιστείτε το κάστρο». Και ο Μακρυγιάννης λέει: κάναμε μια επιτροπή, σχηματίσαμε μια επιτροπή από μένα και την Κούρα μέχρι να στείλει η κυβέρνηση φρούραρχο. Η ίδια λοιπόν σώστηκε το σπαθί και τριγυρνούσε στις επάλξεις του κάστρου της Ακρόπολης. Πέθανε και βοηθούσε επίσης τους τραυματίες, γιατί ξέρει και πογιατρικά. Πέθανε τον Γενάρη του 27 όταν έπεσε η στέγη του Ερεθείου, στο οποίο είχε καταλύσει κάνοντας το σπίτι της. Πολλές γυναίκες πρόσφεραν ιατρικές υπηρεσίες, τις βλέπουμε και εδώ, που βοηθούν τους τραυματίες. Να μην σας καθυστερώ. Λοιπόν, και πολλές γυναίκες πρόσφεραν μια άλλη πάρα πολύ σημαντική υπηρεσία. Ήταν η Επανθία Καΐρη, η Μαντώ Μαυρογένους, οι γυναίκες των οπλαρχηγών της Ρούμελης και πολλές γυναίκες από την Αργολίδα εδώ που συνυπέγραψαν επιστολές που στείλανε στις Αμερικανίδες, στις Αγγλίδες, στις Γαλλίδες και έτσι λοιπόν ξαναφούντωσε ο φιλελληνισμός και μεταφέρθηκαν πάρα πολλά πολεμοφόδια, τρόφιμα, φάρμακα, ένα νοσοκομείο εξόπλισαν εδώ. Πολλές από αυτές τις γυναίκες υιοθέτησαν παιδιά, πρώην σκλαβόπουλα που τα είχαν μεταφέρει οι φιλέλληνες στις πατρίδες τους, μεταξύ αυτών και ο γιος Ρουζέβους Βυσβίζη. Και εδώ θα σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Στην Αμερική ο φιλελληνισμός είχε αρχίσει από τις πρώτες δεκαετίες του 1800. Γιατί κάποιοι ναυτικοί είχαν πιαστεί εχμάλωτοι και αφού απελευθερώθηκαν επέστρεψαν και μίλησαν με τα χειρότερα λόγια εναντίον των Οθωμανών. Και οι γυναίκες που ήσαν κοντά σε εκκλησίες, πλαισίων ενορίες, έκαναν ράνους, γιορτές, εφημερίδες και τι δεν έκαναν για να συγκεντρώνουν χρήματα, να στέλνουν, να πληρώνουν τα ναύλα για αγωνιστές ή όπλα κλπ. Μετά λοιπόν συνεχίστηκε αυτό, πολύ περισσότερο μετά το Μεσολόγγι, και ένας καλλιτέχνης γλύπτης έφτιαξε αυτό το άγαλμα, το πρώτο άγαλμα γλυπτό στη νεότερη, στη σύγχρονη εποχή. Το ονόμασε Ελληνίδα Σκλάβα, με μοντέλο ένα κοριτσάκι που είχε σωθεί από τα ψαρά. Και αυτό το άγαλμα πήγαινε από πόλη σε πόλη και συντελούσε στην περαιτέρω ευαισθητοποίηση. Ένας άλλος καλλιτέχνης όμως, ζωγράφος αυτή τη φορά, ζωγράφισε τη σκλάβα της Βιρτζίνια, τη μαύρη γυναίκα, για να πει στους Αμερικανούς: μιλάμε για την ελευθερία των σκλαβωμένων. Μήπως έχουμε κι εμείς σκλάβους μες στα σπίτια μας και στα χωράφια μας, στις φοιτίες μας. Έτσι λοιπόν, αυτά τα έργα έγιναν το 1849. Πειράζει που 8 χρόνια μετά έγινε εκείνη η μεγάλη απεργία των γυναικών στην Αμερική, των υφαντριών, στις 8 του Μάρτη, που θεωρείται η αφετηρία του φεμινιστικού κινήματος. Αργότερα, στα τελευταία χρόνια του 19ου αιώνα, Αγγλίδες, περιηγήτριες, δημοσιογράφοι, συγγραφείς κλπ. Ήρθαν στην Ελλάδα, ρώτησαν, έμαθαν και έγραψαν για τις Ελληνίδες αγωνίστριες και επιστρέφοντας στην Αγγλία, ανέπτυξαν και εκεί ακόμη περισσότερο το κίνημα για τα δικαιώματα των γυναικών και ξεκίνησε αυτός ο πολύ δυναμικός αγώνας που ξέρουμε από τις Αγγλίδες τις σουφραζέτες. Κυρίες και κύριοι, αυτή η χώρα που ζούμε χτίστηκε πάνω σε θεμέλια που ποτίστηκαν με πολύ αίμα ανδρών και γυναικών. Γονείς που είδαν τα παιδιά τους να αρπάζονται μέσα από την αγκαλιά τους για να πουληθούν. Γυναίκες που αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τα βρέφη τους ή να τα πνίξουν ή να τα πετάξουν σε γκρεμούς και βάραθρα και μετά να πέσουν κι αυτές.
Γυναίκες που έζησαν τις συνέπειες της βίας, της χειρίας, της ορφάνειας, της φτώχειας, πουλήθηκαν και ξαναπουλήθηκαν στα παζάρια της Ανατολής και της Αφρικής και έζησαν με το καρδιοχτύπη της αναμονής για την πληρωμή των λύτρων. Όταν ήρθε ο στρατηγός Μεζόν, ο Νικόλας Μεζόν, με τα γαλλικά στρατεύματα, σχημάτισαν μία επιτροπή και πήγαιναν εκεί που είχαν τις γυναίκες αιχμάλωτες και τους ρωτούσαν: θέλετε να πάτε μαζί τους με τους Αιγύπτιους που θα φεύγανε ή να μείνετε εδώ? Θέλανε να μείνουν, αλλά πώς να μείνουν? Οι άντρες τους, τα παιδιά τους σκοτωμένα, το σπίτι τους καμένο, τα χωράφια τους κατεστραμμένα. Και επιπλέον ήσαν και τριγυμένες. Όσες αποφάσισαν να πάνε λοιπόν στην Αίγυπτο, βρέθηκαν νεκρές στα καφασωτά της Αλεξάνδρειας και του Καΐρου. Για όλες αυτές τις γυναίκες, λοιπόν, ο εθνικός μας ποιητής έχει γράψει: ψυχή μεγάλη και γλυκιά, με τα χαρά στο λέω, θαυμάζω τις γυναίκες μας και στο όνομά τους μνέω. Δηλαδή, ορκίζομαι από το ρήμα όνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με... Θέλετε τώρα στο τέλος. Στο τέλος. Είναι πολλές. Είναι κι άλλες πολλές ηρωίδες. Ο χρόνος δεν μας παίρνει να βρεθούμε σε όλες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Κατούφα για αυτή την αναδρομή και μας δώσατε έτσι λίγο θάρρος για τις νεότερες γυναίκες. Ο κύριος Ηλίας Γιαννικόπουλος γεννήθηκε στα Λαγκάδια το 1947, φοιτησε στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών και πήρε το πτυχίο του το 1970. Τον Οκτώβριο του 1974, με κρατική υποτροφία, μετέβη για ανώτερες σπουδές στο εξωτερικό. Το 1975 απέκτησε από το Πανεπιστήμιο του Εδιμβούργου δίπλωμα εγκληματολογίας και το 1980 ανακηρύχθηκε διδάκτορ φιλοσοφίας στη νομική σχολή του ίδιου Πανεπιστημίου. Δικηγόρισε στην Αθήνα. Έχει λάβει μέρος σε πολλά επιστημονικά συνέδρια με εισηγήσεις και έχει πραγματοποιήσει δεκάδες ομιλίες σε όλη την Ελλάδα με ιστορικό και φιλολογικό περιεχόμενο. Έχει επίσης δημοσιεύσει πολλές επιστημονικές μελέτες και δεκάδες βιβλιοκριτικές σε περιοδικά και εφημερίδες. Ασχολείται με αρχαιακή έρευνα. Μεταξύ άλλων έχει δημοσιεύσει τις φιλολογικές μελέτες «Η Αρκαδική Μυθολογία στην Αγγλική Ποίηση», ο Άγγλος ποιητής Swinburne και το έργο του «Η Αταλάντη στην Καλιδόνα», «Η Οδύσσεια» του Νίκου Καζαντζάκη, «Νικηφόρος Βρετάκος», ο Νίκος Γκάτσος και η Αμοργός του. Είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ιστορικής και Εθνολογικής Εταιρείας Εθνικού Ιστορικού Μουσείου, μέλος επίσης και πρόεδρος της Εταιρείας Πελοποννησιακών Σπουδών, της Εταιρείας Ιστορικών Σπουδών επί του Νεότερου Ελληνισμού και ομότιμο μέλος της Εταιρείας των Φίλων του Λαού. Ο κύριος Γιαννικόπουλος, όπως ήδη αναφέραμε, λόγω ασθενείας δεν βρίσκεται απόψε κοντά μας, όμως την έρευνά του, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι για την οικογένεια Περούκα έχει ασχοληθεί ο κύριος Γιαννικόπουλος. Ένα μέρος λοιπόν αυτής της μεγάλης έρευνας θα διαβάσει απόψε η κυρία Ευαγγελία Κόρου, μέλος του Λυκείου των Ελληνίδων Άργους. Παρακαλώ. Τα μικρόφωνα μας πρόδωσαν απόψε, αλλά ελπίζω να με ακούσετε όλοι καθαρά. Ανέβασε. Ωραία. Λοιπόν. Η αρχόντισσα του Άργους, Αγγελική Περούκα. Από την έρευνα και μελέτη του πλουσιότατου σε ανέκδοτο ιστορικό υλικό αρχείου της οικογένειας Περούκα του Άργους συνάγονται ενδιαφέροντα στοιχεία για τις όψεις του καθημερινού, κοινωνικού, οικονομικού και πολιτιστικού βίου του λαού μας στην Πελοπόννησο κατά την περίοδο της δεύτερης τουρκοκρατίας και αργότερα. Φυσικά πολλά από αυτά τα στοιχεία αφορούν στην ευρύτερη οικογένεια Περούκα, η οποία διέπρεψε στα πολιτικά πράγματα της περιοχής Άργους, αλλά και ολόκληρης της Πελοποννήσου, τουλάχιστον από τις αρχές του 18ου αιώνα, δεδομένου ότι οι μέλη της αποτελούσαν επί πολλές δεκαετίες την προχοντική οικογένεια της πόλης και του βιλαετίου του Άργους, με ευρύτερες διασυνδέσεις σε όλη την Πελοπόννησο. Στην παρούσα εργασία θα παρουσιαστούν στοιχεία για τη σύζυγο του Νικολάου Περούκα, Αγγελική, μια δυναμική γυναίκα και μια ισχυρή προσωπικότητα που έζησε βίο μακρό και ταραχώδη,
όχι μόνο ως αρχόντισσα του Άργους, αλλά και ως θύμα των μεταβολών της τύχης και της γενικής ανατροπής των πραγμάτων που έφερε η Επανάσταση και τα μετέπειτα γεγονότα. Σίγουρα, η ζωή της την γέννησε με κάθε είδους βιώματα. Έπαιξε ασφαλώς πρωτεύοντα ρόλο στην ανατροφή των παιδιών της. Πολλούς εξέχοντες Τούρκους και Έλληνες γνώρισε από κοντά, υποδέχτηκε και φιλοξένησε. Έζησε στη σκιά πολυάσκολων και δυναμικών ανδρών. Συμπαραστάθηκε στο δύσκολο έργο του συζύγου και των τέκνων της κατά τη διαχείριση των κοινών υποθέσεων. Πολλές φροντίδες και σκοτούρες τους μοιράστηκε και πολλές συμβουλές ασφαλώς έδωσε με συζυγική και μητρική αγάπη. Συμμερίστηκε τις πίκρες και τις απογοητεύσεις τους και χάρηκε για τις προόδους και τις επιτυχίες τους. Και ως κυρία του οίκου της είχε όλη την φροντίδα του σπιτιού και της ευρύτερης οικογένειας, επικουρούμενη ασφαλώς από υπηρέτες και βοηθούς. Είχε την τύχη να χαρεί σύζυγο και γιο προεστούς του Άργους, σύζυγο και γιο Βεκίλη στην Κωνσταντινούπολη, κουνιάδο και γιο εμπόρου στην Πάτρα. Είχε την ευκαιρία να συμπεθερέψει με πλούσιες και αρχοντικές οικογένειες, ζαΐμιδες, σεβαστούς, βλάσιδες και να συνάψει κουμπαριές με επιφανείς αργίτες και προκρίτους άλλων χωριών. Χάρηκε τους γάμους των παιδιών της, Ευδοκίας, Ευγενίας και Ιωάννη. Δυστυχώς όμως η μοίρα της επεφύλαξε και πολλές τραγικές στιγμές, πολλά βάσανα, ξενιτιές, στεναχώριες, θανάτους προσφυλών προσώπων. Μέσα σε λίγα χρόνια, την περίοδο ακμής, τιμής και δόξας της οικογένειας διαδέχτηκε η πλήρης παρακμή, η απότομη πτώση, η φτώχεια και σχεδόν η αθλιότητα. Το 1821 η γη ταράχτηκε κάτω από τα πόδια της. Η οικογένεια έχασε την εξουσία που είχε στην περίοδο της τουρκοκρατίας και την επιρροή που ασκούσε σε Τούρκους και Ρωμιούς. Η Αγγελική πήρε το δρόμο της φυγής και της αναζήτησης ασφάλειας σε διάφορα μέρη της Πελοποννήσου, μακριά από το Άργος, για να επιβιώσει η ίδια και για να σώσει από την αρπαγή όσα από τα υπάρχοντα της οικογένειας μπορούσε. Τον Οκτώβριο του 1821 νεκροστόλησε πρόωρα το γιο της Ιωάννη, που είχε σαπίσει στα κουντρούμια της Τριπολιτσάς από τη στιγμή που ξέσπασε η Επανάσταση. Το 1822 έχασε τον άντρα της και τους δύο κουνιάδους της, Σωτήρη και Αποστόλη. Το 1823 μάλλον έχασε τον φιλάσθενο γαμπρό της, δοτόρο ιατροφιλόσοφο Χριστόδουλο. Το 1824 έχασε πρόωρα και τον γιο της Χαραλάμπη, που είχε διατελέσει για λίγο υπουργός οικονομικών κατά το 1823. Το 1826 έθαψε την κόρη της Ευγενία. Όμως, δεν ήταν μόνο ο χάρος που την πίκρανε. Το ίδιο έκανε και η ξενιτιά, κυρίως του μόνου εναπομείναντος γιου της Δημητρίου, ο οποίος από το 1813 διέμενε μονίμως στη βασιλεύουσα ως Βεκίλης της Πελοποννήσου στην Υψηλή Πύλη και ο οποίος μετά την έκρηξη της Επανάστασης δεν ήρθε στην Ελλάδα όπως τόσοι άλλοι, αλλά διέμενε σε διάφορες πόλεις του εξωτερικού, κυρίως για λόγους υγείας, αλλά και υπερασπίζοντας τις εθνικές υποθέσεις από διπλωματικής και πολιτικής πλευράς, γιατί είχε πολλές ικανότητες και μεγάλη μόρφωση. Μετά την απελευθέρωση και τη δημιουργία του ελληνικού κράτους, η Αγγελική Περούκα συμμερίστηκε με τον γιο της Δημήτριο τους πολύχρονους, πολυδάπανους και σκληρούς αγώνες του για την επίλυση μυρίων προβλημάτων και εκκρεμωτήτων που είχαν αφήσει οι ξαφνικοί θάνατοι των παιδιών της Ιωάννη και Χαραλάμπη, μεταξύ πολλών άλλων και τις πολύκροτες δίκες για το χωριό Δημηνιό και για την παρακαταθήκη του Χαραλάμπη στην Συμμερίστηκε με την Ευδοκία, σύζυγο του Ζαΐμι, την καθημερινή φροντίδα για την ανατροφή πολυμελούς οικογένειας, αφού εκείνη είχε μείνει χωρίς ουσιαστική βοήθεια από τον σύζυγό της, που παρουσίαζε ψυχολογικά προβλήματα και ήταν ανίκανος για εργασία. Και ως άνθρωπος αισθάνθηκε και αυτή δυσαρέσκεια για ορισμένους συνανθρώπους της, όπως τους ανεψιούς της Απόστολο και Γεώργιο, παιδιά του Σωτήρη, λόγω των πολλών εξώδικων και δικαστικών ενεργειών τους εις βάρος της δικής της οικογένειας, καθώς και τους συμπεθέρους της Βλάσιδες, που ζητούσαν να πάρουν πίσω την πρίκα της αδελφής τους Ελένης, χήρας του γιού της Ιωάννη. Σημασία πάντως έχει ότι η Αγγελική Περούκα, που κατά το πελοποννησιακό ιδίωμα υπογραφόταν ως Νικολίνα από το όνομα του συζύγου της, άντεξε όλες τις δυσκολίες της ζωής, τις ταλαιπωρίες, τις μετακινήσεις εδώ και εκεί,
τη στέρηση του πλούτου και της εξουσίας που την έφερε στα πρόθυρα της φτώχειας και της ανέχειας. Φαίνεται ότι η βαθιά θρησκευτική της πίστη και η ιερή σωματική κράση της την βοήθησαν να επιβιώσει και να φτάσει σε βαθιά γεράματα. Πέθανε στις 8 Μαρτίου του 1836 στο Άργος σε ηλικία 80 ετών. Στο αρχείο Περούκα διασώζονται πολλές επιστολές από και προς την Αγγελική Περούκα. Από αυτές τις επιστολές και από διάφορα άλλα έγγραφα μπορούμε να αντλήσουμε πολλές πληροφορίες για τη ζωή και τις περιπέτειές της, καθώς και σχετικά με την πατρική της οικογένεια. Η πρώτη σωζόμενη επιστολή της Αγγελικής Περούκα είναι του έτους 1817 και η τελευταία του 1836, λίγες εβδομάδες πριν από το θάνατό της. Όλες σχεδόν οι επιστολές είναι αυτόγραφες, γραμμένες με ένα ειδικό ορθογραφικό σύστημα της Αγγελικής που συνδυάζει απλότητα και σταθερότητα. Τα σημεία στίξεως λείπουν εντελώς, ενώ πολλές είναι οι λόγιες εκφράσεις και λέξεις, έστω και ανορθόγραφα γραμμένες. Δεν γνωρίζουμε αν, πού και πότε έμαθε γράμματα η Αγγελική, αλλά η γραφή της, συγκρινόμενη με τη γραφή άλλων ολιγογράμματων συντακτών της εποχής από απόψεως έκφρασης και καλλιγραφίας, δείχνει ότι η Αγγελική διέθετε αρκετή εκφραστική και γλωσσική ευχέρεια και γραφική άνεση, όσο και αν υστερούσε στην ορθογραφία. Από τις επιστολές της Αγγελικής Περούκα δεν προκύπτουν στοιχεία για την πατρική της οικογένεια, τέτοια όμως στοιχεία ανεβρίσκονται διάσπαρτα σε άλλα έγγραφα του αρχείου, από συμβολιογραφικά έγγραφα πληρεξουσιότητας και από πιστοποιητικό εγκύτερων συγγενών του Δημητρίου Περούκα του έτους 1826, προκύπτει ότι η Αγγελική Περούκα ήταν κόρη του Ιωάννη Σιλιβέργου. Τον πατέρα της Αγγελικής, Ιωάννη Σιλίβεργο, συναντάμε για πρώτη φορά να υπογράφει ως μάρτυρας σε δικαιοπρακτικό έγγραφο, δηλαδή πολιτήρια ομολογία του έτους 1751, με το οποίο ο πατέρας του Νικολάου Περούκα, Δημήτριος, μεγάλος γεωκτήμονας και τοκιστής, αγόρασε στο Άργος κάποιο ακίνητο. Από έγγραφο του έτους 1776 μαθαίνουμε και το όνομα της μητέρας της Αγγελικής, η οποία εκαλείτο Ευδοκία. Τέλος, από τη Διαθήκη της Αγγελικής προκύπτει ότι είχε και άλλη αδελφή, ονόματι Ελένη. Σε ιδιόχειρο έγγραφο του Δημητρίου Περούκα του έτους 1842 δίνονται τα εξής ονόματα αδελφιών της Αγγελικής: Ζωή, Ελένη, Ξανθή και Αναστάσιος. Χρόνος του γάμου της προσδιορίζεται το 1782. Κατά τον αργείο συγγραφέα Δημήτριο Βουρδουνιώτη, που πρώτος συγκέντρωσε, μελέτησε και φρόντισε για την αποστολή του αρχείου Περούκα στην Αθήνα, στις αρχές του 20ου αιώνα, η μητέρα της Αγγελικής ήταν γόνος της οικογένειας Νοταρά. Από την αλληλογραφία της Αγγελικής Περούκα αντλούμε πολλές πληροφορίες για την ίδια και το χαρακτήρα της, αλλά και ευρύτερα για τον οικογενειακό βίο των Περουκαίων και για άλλα πρόσωπα και πράγματα εκείνης της εποχής. Ήδη από την πρώτη επιστολή της προς τον γιο της Δημήτριο, δεκίλη της Πελοποννήσου στη Βασιλεύουσα, τον Απρίλιο του 1817, η Νικολίνα Περούκα, παρόλο ότι η οικογένειά της βρίσκεται στον κολοφόνα της δόξας και της ακμής της, δεν μπορεί ως μάνα να κρύψει τον πόνο της για τον ξενιτεμό των δύο παιδιών της, του Δημήτρη στην πόλη και του Χαραλάμπη, εμπόρου στην Πάτρα. Μετά την Επανάσταση καταφεύγει στο Λεωνίδιο απελπισμένο. Ο γιος της Ιωάννης πέθανε. Ο Δημήτριος είναι μακριά στην ξενιτιά και ο Χαραλάμπης βασανίζεται μόνος του για τα κοινά. Το έτος 1822 η Αγγελική μετέβη στα Κύθυρα για να επισκεφθεί το γιο της Δημήτριο. Το έτος εκείνο η Πελοποννησιακή Γερουσία εξέδωσε γενική διαταγή για να μην πειράξει κανείς την αρχόντισσα και την μετάβασή της εκεί. Το 1824 γράφει στον Δημήτριο: «Πρέπει να στοχαστείς ότι είμαι στην υστερινή μου ώρα. Εγώ έπαθα του Ιώβη τα βάσανα και ο Κύριος να μου δώσει και την υπομονή του. Παιδί μου, να σου δώσει η Παναγιά μια υπομονή και να κάνεις μεγάλο ψυχικό να έρθει στο σπίτι σου, για να καταλήξει, αν έχεις φόβο Θεού, να λυπηθείς τη μάνα που σε γέννησε. Να μην τη γελάσεις, αφήσεις και τη γελάσει ο κόσμος. Δεν σε ωφελεί τίποτης αν δεν προφτάσεις να πάρεις την ευχή μου και να με θάψεις με τα χέρια σου».
Σημαντικές είναι οι ειδήσεις που αντλούμε από την αλληλογραφία της Αγγελικής για τις μετακινήσεις της οικογένειας κατά τη διάρκεια της Επανάστασης. Έτσι, μαθαίνουμε ότι κατά το έτος 1822, τον μήνα Μάρτιο, οι Περουκαίοι ευρίσκονται για προστασία στο Λεωνίδιο. Εκεί παρέμεναν ασφαλείς υπό την προστασία των Τσακώνων. Με μεταγενέστερη επιστολή της δίδει την πληροφορία ότι τον Οκτώβριο ή Νοέμβριο του ίδιου έτους έφυγαν από το Λενίδι και πήγαν στον Κοσμά και ακολούθως πέρασαν στο γεράκι Λακωνίας καθ' υπόδειξη του γιου της Χαραλάμπη. Εκεί διέμεναν στο σπίτι του προεστού του Γερακείου και κουμπάρου τους Νικολάου Παπαγιώργου. Η Αγγελική όμως δεν ήταν ευχαριστημένη από τη διαμονή της εκεί, αφού θεωρούσε ότι βρισκόταν σε μια εξορία ανυπόφορη, όπως αναφέρει, σε μια τυραννία, σε στενό τόπο, όπου είναι για ζώα και όχι για ανθρώπους. Περισσότερο λυπόταν γιατί δεν μπορούσε να βγει έξω από το σπίτι, αφού ιδιαίτερα μετά το σκοτωμό του Κρεβατά το Νοέμβριο του 1822, καθημερινήσαν οι πόλεμοι μεταξύ των Μανιατών, ώστε υπήρχε κίνδυνος να γλιτώσουν από Τούρκους και να τους σκοτώσουν οι Ρωμαίοι. Από το άλλο μέρος χαιρόταν γιατί βρισκόταν κοντά στο Μαραθωνήσι, το σημερινό Γήθιο, όπου θα μπορούσε να λαμβάνει ευκολότερα τα γράμματα του Δημητρίου από το εξωτερικό. Στο Μαραθωνήσι βρίσκονταν επίσης 3 ακόμη αργίτες και οι 3 κουμπάροι τους, ο Ανιφιώτης, ο Γουναριάνος και ο Ζεγγίνης. Στα τέλη Μαρτίου του 1823 άφησαν το γεράκι Λακωνίας και επέστρεψαν στον Ναύπλιο. Από άλλο έγγραφο φαίνεται ότι πολλά πράγματά της, χαλκώματα, οικιακά σκεύη, ρουχισμό και βιβλία, είχε στείλει η οικογένεια Περούκα για εξασφάλιση στην απρόσιτη μονή της Παναγίας Έλωνας, μεταξύ Λεωνιδίου και Κοσμά, ένα από τα ομορφότερα χωριά του Πάγου. Επίσης, ότι πράγματα της Δωτόρενας, δηλαδή της κόρης της Ευγενίας, είχαν αποστείλει στον κουμπάρο του Σωτήρη Περούκα, Δημήτριο Κριεζή, στην Ύδρα, ο οποίος όμως ισχυρίστηκε αργότερα ότι τα πράγματα αυτά εκλάπησαν από κάποιον άγνωστο δράστη που μπήκε στο σπίτι του. Όπως όμως δηλώνει η Αγγελική, κανένας δεν τον πίστεψε. Μάλιστα, προσθέτει ότι εκείνο εστάθη ο θάνατός της, δηλαδή της Ευγενίας, από τη λύπη της και μ' άφησε έρημη. Το καλοκαίρι του 1826 η Αγγελική, μαζί με άλλους συγγενείς και φίλους, την οικογένεια του Αναστασίου Χαραλάμπη από 14 άτομα, την ανιψιά της Ελένη Περούκα, τον Σκαλίδη, τη δούλη της Μαρία, την κόρη της Ευδοκίας Ζαΐμη με 2 τέκνα της, μετέβησαν στα Κύθυρα κατόπιν προτροπής της διοίκησης για να ανακουφιστεί από τον σειρεύσαντα εκεί πληθυσμό η πόλη του Ναυπλίου. Στα Κύθυρα, όπου είχαν σειρεύσει και πολλοί άλλοι πρόσφυγες από την Πελοπόννησο και όχι μόνο, συνάντησαν και τον γιο της Δημήτριο που είχε ήδη επιστρέψει από το εξωτερικό. Εκεί, στις 26 Αυγούστου του 1826, άνοιξαν και δημοσίευσαν ενώπιον του νοταρίου των Κυθύρων Ιωάννου Γεωργίου Λαζιώτη και των μαρτύρων Μιχαήλ Ιατρού, Ιωάννη Χαραλάμπους και Γεωργίου Σκαλίδη τη διαθήκη του γιού της Μακαρίτη Χαραλάμπου. 2 χρόνια περίπου αργότερα, δηλαδή τον Φεβρουάριο του 1828, επέστρεψαν στον Ναύπλιο με τη γολέτα Ποσειδών, ελληνικής σημαίας με καπετάνιο τον Γεώργιο Δεδάκη. Τα τελευταία χρόνια της ζωής της, η Αγγελική Περούκα διέμενε στο Άργος συντροφιά με τις αναμνήσεις, τις αρρώστιες και τα προβλήματα της ηλικίας της. Όπως φαίνεται από τα γράμματά της, η υγεία της περνούσε κρίση και συνεχώς γινόταν δυσκολότερη. Τώρα, τα γράμματα που στέλνει στο Δημήτριό της τα γράφουν άλλοι. Αυτή απλώς υπογράφει ή προσθέτει στο περιθώριο ένα μικρό ιστερόγραφο. Από την αλληλογραφία της Νικολίνας Περούκα συνάγουμε επίσης πληροφορίες για την περίφημη υπόθεση της παρακαταθήκης του Χαραλάμπη Περούκα, η οποία οδήγησε σε μακροχρόνιους δικαστικούς αγώνες τον Δημήτριο Περούκα τόσο εναντίον των κληρονόμων του Προκοπίου Καρτσιώτη στην Τεριέστη, όσο και των πρώτων εξαδέλφων του στην Ελλάδα. Από την αλληλογραφία δεν λείπουν και εντελώς οικογενειακές και εμπιστευτικές υποθέσεις, όπως η περίπτωση κάποιας πρότασης συνοικεσίου που έγινε προς την Αγγελική για τον γιο της Δημήτριο, με μια νεαρή ανιψιά του Πανούτζου Νοταρά.
κόρη του Σωτηρίου Νοταρά, ηλικίας μόλις 15 ετών το 1829, κάτι που προφανώς έβρισκε την Αγγελική απολύτως σύμφωνη. 3 επιστολές της προς τον Δημήτριο έχουν γραφτεί για αυτό το θέμα. Ως μητέρα δεν κρύβει τη χαρά της και σε επόμενο γράμμα της, τονίζοντας μάλιστα ότι «τούτο παιδί μου είναι πράγμα από τον Θεόν των Άγιων αποφασισμένων». Στα συναλλασσόμενα γράμματα περιγράφονται οι τρόποι ολοκληρώσεως του συνοικεσίου με την απαιτούμενη στις περιπτώσεις αυτές μυστικότητα και διακριτικότητα. Από τις επιστολές της Αγγελικής μαθαίνουμε επίσης λεπτομέρειες για τον θάνατο του κουνιάδου της Σωτήρη και του γιού της Χαραλάμπη. Έτσι για τον Σωτήρη γράφει ότι έπεσε με τελείριο, δηλαδή οξύ-οργανικό ψυχοσύνδρομο, ούτε διαθήκη έκαμε, ούτε εξομολογήθη καθώς έπρεπε. Ενώ για τη διαθήκη του Χαραλάμπη γράφει ότι εκείνη, παιδί μου, έγινε την ύστερη ώρα και τίποτης δεν διαλαμβάνει, μόνον διορίζει τα ψυχικά του. Άλλο τίποτε δεν λέει. Δεν χρειάζεται να τονιστεί ότι στις επιστολές της Αγγελικής κυριαρχούν οι διάφορες παραγγελίες και εντολές προς τα παιδιά της για να τις εκτελέσουν μερικές επιθυμίες και να τις στείλουν πράγματα που θέλει, όπως γιατρικά και φάρμακα, ρούχα, αντεριά, πουκάμισα και τζουμπέδες, φερετζέδες, σάλια, υποδήματα, υφάσματα για την κατασκευή διαφόρων ενδυμάτων και φορεμάτων, παπλώματα και δαχτυλίδια. Από τη μεριά της αυτή τους στέλνει διάφορα κεράσματα. Είδαμε ότι επιτακτική είναι πάντα η παράκληση της Αγγελικής προς τον γιο της Δημήτριο να επιταχύνει τον ερχομό του στην Ελλάδα. Δεν είναι μόνο η μητρική αγάπη και στοργή που την οθούν σε αυτό, αλλά και η εντελώς πρακτική ανάγκη να αναλάβει αυτός, ως μοναδικός άντρας της οικογένειας, την ευθύνη για τη διοίκηση του σπιτιού, του δικού του και της αδελφής του και των πολλών υποθέσεων και εκκρεμωτήτων τις οποίες δεν μπορούσαν να φέρουν εις πέρας οι 2 γυναίκες μόνες τους παρά τον δυναμισμό τους, αφού η μεν Αγγελική ήταν σε μεγάλη ηλικία, η δε Ευδοκία είχε να φροντίσει πολυμελή οικογένεια. Μία από τις πολλές εκκρεμότητες ήταν και ο χωρισμός της περιουσίας τους με τα ξαδέλφια τους, αλλά και η ρύθμιση των σχέσεων με την ύφη τους και με τους Βλάσιδες. Ακόμα, στις επιστολές της Αγγελικής καταγράφονται διάφορα νέα της πολιτικής ζωής στο Άργος και στο Ναύπλιο. Έτσι μαθαίνουμε ότι το 1823 έπαρχος του Άργους είναι ο αδελφός της νύφης της, Χρήστος Βλάσης, και ότι το 1826 έγινε πληρεξούσιος και πάσχει να γίνει παραστάτης, ότι οι παραστάτες λείπουν στη συνέλευση στη Πιάδα, εννοεί δηλαδή στην Τρίτη Εθνική Συνέλευση. Αρκετά χρόνια πριν από το θάνατό της, τον Σεπτέμβριο του 1830, η Αγγελική Περούκα συνέταξε 2 διαθήκες. Η μία είναι αυτόγραφη, δηλαδή ιδιόχειρη, αλλά ανυπόγραφη. Η δεύτερη συντάχθηκε στο Άργος. Έχει γραφτεί με το χέρι του πνευματικού της πρωτοσύγγελου Θεοδοσίου Κακορόμπη. Φέρει ημερομηνία 15 Σεπτεμβρίου 1830 και έχει υπογραφεί από την ίδια την Αγγελική ως ιδιόχειρη και από έναν μάρτυρα, τον Δημήτριο Λάμα. Η ίδια εξηγεί το γεγονός της συντάξεως 2 διαθηκών με τη δικαιολογία ότι τούτο το έπραξα δια μεγαλύτερα ασφάλεια και δια να μην χαθεί από τας ενεστώσας ανομαλίας η μία, δια να βρεθεί η άλλη. Και στις 2 διαθήκες, η διαθέτης εγκαθιστά κληρονόμους της τα μόνα επιζώντα τέκνα της Δημήτριον και Ευδοκία, κατά το 1/2 εξαδιαιρέτου όλης της περιουσίας της. Επίσης, αφήνει το μαλαματένιο ζουνάρι της να γίνει εκκλησία, να απολυθεί δηλαδή, και οι παράδες να δοθούν στους χτήτορες. Στην υπηρέτριά της Μαριγό δίνει ένα ζευγάρι μαλαματένια σκουλαρίκια και 500 γρόσια. Δίνει εντολή να δοθούν σε δάσκαλο, να διαβάζει τα ορφανά παιδιά. Αξίζει να εξαρθεί η τιμιότητα της Αγγελικής, το αίσθημα δικαιοσύνης, οι φιλάνθρωποι και η φιλόπτωχη διάθεσή της, η θρησκευτικότητά της και η αγάπη της για τα γράμματα και την παιδεία. Όπως παραπάνω αναφέραμε, η Αγγελική Περούκα απεβίωσε στις 8 Μαρτίου 1836, σε ηλικία 80 ετών,
όπως έμεσα συνάγεται από ιδιόχειρη σημείωση του γιου της Δημητρίου ότι είχε γεννηθεί το Μάρτιο του 1756. Η γυραιά αρχόντισσα του Άργους ετάφη λιτά και απέριτα στο νεκροταφείο του Ιερού Ναού της Κοιμήσεως της Θεοτόκου στο Άργους από 2 μόνο ιερείς, τον Γεώργιο Καραμουζά και τον Γεώργιο Παπαδημητρίου Λαλουκιώτη. Άγνωστος παραμένει ο Λόγιος που φιλοτέχνησε σε άπτεστη ομηρική διάλεκτο το έμετρο επίγραμμα για τον τάφο της. Ίσως είναι κάποιος από τους πολλούς μορφωμένους φίλους του γιού της, πρώην δεκίλη στη Βασιλεύουσα, Δημητρίου Περούκα. Θερμή συλληπιτήρια επιστολή αμέσως μετά το θάνατο της Αγγελικής έστειλε στο Δημήτρη Περούκα στις 12 Μαρτίου 1836 από την Τρίπολη ο φίλος και δικηγόρος του Σταύρος Βαλσαμάκης, κεφαλονίτικης καταγωγής. Του εξέρει τις αρετές της μητέρας του και τον προτρέπει να προσέχει τον εαυτό του για να παρηγορηθεί. Επίσης, συλληπιτήρια επιστολή έστειλε προς τον Δημήτριο Περούκα στις 26 Απριλίου 1836 από την Αθήνα ο φίλος του, αλλά δικηγόρος και αντίκλητος των αντιδίκων του στη δίκη του Διμηνιού, Ιωάννης Τυπάλτους. Με την πάροδο του καιρού, η Αγγελική Περούκα ξεχάστηκε τελείως, όπως σχεδόν ξεχάστηκε και ολόκληρη η περικλεής οικογένεια του Άργους. Ευτυχώς που το πλούσιο και πολύτιμο αρχείο της οικογένειας Περούκα, που φυλάσσεται στο Αρχείο Εγγράφων της Ιστορικής και Εθνολογικής Ιστορίας της Ελλάδος, μας έδωσε τη δυνατότητα να αναπλάσουμε αδρομερώς το βίο και τα βιώματά της και να αναστήσουμε μια εποχή που ανήκει στο ιστορικό παρελθόν του τόπου μας. Η Νικολίνα Περούκα είναι ένα απτό παράδειγμα του υψηλού και καθοριστικού ρόλου που έπαιξε και εξακολουθεί να παίζει η γυναίκα και δι η σύζυγος και η μάνα στην ελληνική οικογένεια διαμέσου των αιώνων. Τα όσα ακούσατε είναι ανακοίνωση του κυρίου Ηλία Γιαννικόπουλου, η οποία δημοσιεύεται στο ετήσιο περιοδικό της Εταιρείας Ιστορικών Σπουδών επί του νεότερου ελληνισμού Μνημοσύνη, τόμος 17, Αθήνα, 2006-2009. Σας ευχαριστώ.